μοναδικός προορισμός για όσους αναζητούν στο κόσμημα τη σταθερή αξία της διαχρονικότητας με το ανατρεπτικό άγγιγμα της μόδας. Τα Q Jewelry Νίκος Τσαουσίδης δραστηριοποιούνται στην αγορά της Θεσσαλονίκης από το 1980. Με 3 καταστήματα, 2 στην καρδιά της πόλης Τσιμισκή 56 και Μητροπόλεως 68, με Μητροπολίτου Ιωσήφ γωνία, και το τρίτο στο εμπορικό κέντρο Mediterranean Cosmos, διαγράφουν μια σταθερή και επιτυχημένη πορεία στην εμπορία κοσμημάτων και ρολογιών. Εισάγουν μια νέα φιλοσοφία στην αγορά του κοσμήματος, ώστε με την είσοδό μας στα καταστήματα Q Jewelry Νίκος Τσαουσίδης να γεμίζουμε αισιοδοξία, χαμόγελο και σιγουριά. Διαθέτουν γυναικεία, ανδρική και παιδική σειρά κοσμημάτων, καθώς και έξυπνες ιδέες για δώρα. Το τμήμα BBQ και στα 3 καταστήματα είναι πλαισιωμένο με ό,τι πιο νέο, όμορφο και ποιοτικό στα παιδικά δώρα. Το έμπειρο προσωπικό των Q Jewelry Νίκος Τσαουσίδης είναι εκεί για να σας βοηθήσει να δημιουργήσετε το δικό σας μοναδικό δώρο για τη μαγική στιγμή της γέννησης του μικρού πρίγκιπα και της μικρής πριγκίπισσας, καθώς και πρωτότυπες μπομπονιέρες με ασημένια στοιχεία για να θυμούνται οι καλεσμένοι σας για πάντα την ημέρα της βάπτισης του παιδιού σας. Προσφέρουν εξαιρετικές επιλογές σε σταυρούς βάπτισης που μάλιστα αυτή την περίοδο με κάθε αγορά βαπτιστικού σταυρού στολίζουν το ιδιαίτερο κουτί του σταυρού με το μονόγραμμα του νεοφώτιστου σε ασήμι επιπλατινωμένο ή επιχρυσωμένο. Τα προϊόντα θα τα βρείτε στη Θεσσαλονίκη, Τσιμισκή 56, Μητροπόλεως 68 και στο εμπορικό κέντρο Mediterranean Cosmos. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 2383 18.